Γεια σας, παιδιά. Βρισκόμαστε στον Κόζο. Ξεκινήσαμε από το πρωί με το φέρι. Πήραμε ένα μπάκι και ξεκινήσαμε να βλέπουμε τα διάφορα σημεία εδώ στον Κόζο. Εδώ είναι ένας κόλπος με μια σπηλιά. Δεν θυμάμαι πώς το λένε, βιάζομαι τώρα, δεν μπορώ να το ψάξω. Ήρθαμε μόνοι μας, βγάλαμε κάποιες φωτογραφίες, βίντεο. Μπορείς να πας από τη σπηλιά μέσα με βάρκα για να βγεις από την άλλη μεριά. Εγώ τώρα το θεωρώ αχρίαστο. Προτιμούμε να πάμε να δούμε ακόμα ένα-δύο πράγματα, να πάμε να χαλαρώσουμε σε μια παραλία μέχρι να φύγουμε. Δεν ήρθαμε με γκρουπ, διότι όταν ήρθε ο αδερφός μου δεν είχε αρκετό χρόνο να δει τα πράγματα που ήθελε, οπότε προτιμήσαμε να έρθουμε ξεχωριστά, ενώ να πάρουμε ξεχωριστά πλοίο, ξεχωριστά μπάκι και να έρθουμε μόνοι μας. Δεν είναι φυσικά, κάποιος το ανασκεύασε. Μέχρι από το Μάη μέχρι το Σεπτέμβρη δεν μπορείς να μπεις μέσα. Θα δείτε πολύ κόσμο που έχει φωτογραφίες μέσα. Υπάρχει μια ταπέλα εδώ που λέει να μην μπείτε μέσα, γιατί μάλλον μαζεύει αλάτι, ξηραίνεται αυτή την περίοδο και έρχονται το μαζεύουν. Οπότε δεν θα μπούμε μέσα, θα τραβήσουμε κάποια πλάνα με το κινητό από πάνω, να βγάλουμε κάποιες φωτογραφίες. Μάλλον είναι ιδιωτικό αυτό το μέρος, δεν ξέρω τώρα για όλα το πόσο είχαμε δικός μου να είναι μέσα, αλλά ήταν ανοιχτά. Οπότε βγάλουμε κάποια πλάνα εδώ, να βγάλουμε κάποιες φωτογραφίες και θα πάμε στο επόμενο μέρος. Παιδιά, επιστρέψαμε από τον Κόζο. Τώρα θα πάτε ή όχι, δεν ξέρω αν αξίζει. Εντάξει, περάσαμε καλά, απλά περάσαμε μια μέρα, ψιλοτρέχαμε, πήγαμε και λίγο παραλία, χαλαρώσαμε. Τώρα βρισκόμαστε στη Βαλέτα. Να σας δώσω κάποια tips. Αν θέλετε να πάτε μόνοι σας και θέλετε να πάτε με tour, διότι με το tour σας παίρνουν απλά, βλέπετε 5-10 λεπτά το κάθε σημείο που θέλετε να δείτε και φεύγετε, ή περνάτε με ένα τρενάκι με τροχούς και τα βλέπετε απλά μακριά, βγάζετε φωτογραφίες ενώ κινείτε και φεύγετε. Οπότε δεν θα το απολαύσετε αν θέλετε να πάτε Κόζο. Λοιπόν, το tip είναι, περνάς, αν είσαι στη Βαλέτα ή στη Σλιέμα, περνάς απέναντι, έρχεσαι Βαλέτα και στην άλλη μεριά που είναι οι Three Cities, έχει fast ferry, το οποίο στοιχίζει για δύο άτομα
15 ευρώ, σε παίρνει στον Κόζο και από εκεί, αν θέλει, μπορεί να κλείσει tour με μπάκι ή, ή γουρούνα και να πα στα σημεία που θέλει να δει. Αυτό νομίζω είναι το πιο γρήγορο για να μην χάσετε όλη τη μέρα. Δηλαδή, θα κάνει περίπου 45 λεπτά, δεν σταματάει πουθενά να δει τίποτα. Πα απευθεία στο λιμάνι στον Κόζο και από εκεί. Πας, πιάνεις τη γουρούνα ή τον πάκι και γυρνάς όλον τον Ισάκι. Αν ήμουν ξανά τώρα, εγώ νομίζω δεν θα πήγαινα της να σας δεν της άρεσε και πάλι πάρα πολύ. Κάναμε την πόρτα μας. Λοιπόν, θα πήγαινα ξανά Blue Lagoon. Μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό. Πάμε στο ξενοδοχείο, αλλάζουμε και θα βγούμε έξω για φαγητό.